Πού εξαφανίστηκαν όλα τα χριστουγεννιάτικα δώρα? Πού εξαφανίστηκαν όλα τα χριστουγεννιάτικα δώρα? Εξαφανίστηκαν όλα τα χριστουγεννιάτικα δώρα. Σοβαρά τώρα. Όλα. Αγαπητό μου ψηφιακό ημερολόγιο, αγαπητό μου ψηφιακό κοινό, σήμερα το πρωί, 24 Δεκάτου του 2098, καθώς ψαχούλευα τον μπαούλο της προγιαγιάς μου, που ήταν από το γένος των ανθρώπων, βρήκα ένα παλιό τάμπλετ που, όσο απίστευτο και αν σας φαίνεται, λειτουργούσε. Αχ, ήταν μαγεία να βλέπεις εικόνες και βίντεο από μια άλλη περασμένη εποχή, τότε το 2020 κάτι που ζούσε η γιαγιά μου. Είχε πολλές φωτογραφίες και βίντεο από εκείνη την εποχή. Αλλά είχε και μία απίστευτη ιστορία που μου τράβηξε την προσοχή. Αυτήν θα σας διηγηθώ. Πριν από 50 περίπου χρόνια στη γη γιόρτασαν τα πιο απίστευτα Χριστούγεννα. Ακούστε πώς έγινε αυτό. Στην χώρα των Χριστουγεννοξωτικών, που έχει πρωτεύουσα την Αγία Βασιλούπολη, ένα ξωτικό, η Δωρέλα Δωροπουλίδου, ήταν πολύ θυμωμένη και στεναχωρημένη. Αν δεν γνωρίζετε για την Αγία Βασιλούπολη, στο τέλος της ιστορίας κάντε κλικ στο link που σας παραθέτω για να μάθετε για αυτήν. Αν θέλετε, κάντε και εγγραφή. Λοιπόν, η Δωρέλα Δωροπουλίδου ήταν θυμωμένη γιατί ενώ τόσα χρόνια τα ξωτικά κατασκευάζουν εκατομμύρια δώρα για τα παιδιά της γης, όλων των ειδών τα δώρα, ποτέ κανείς δεν της έκανε ένα δώρο. Η Δωρέλα, ξέρετε, ήταν μάνατζερ, επικεφαλής της δωροπαραγωγής με 2 μεταπτυχιακά και 1 διδακτορικό, παρακαλώ. Το βράδυ εκείνης της χριστουγεννιάτικης παραμονής, που ο χρόνος ήταν σταματημένος, ο Αϊβασίλης ετοιμαζόταν να αφήσει το τελευταίο δώρο και μετά να γυρίσει κουρασμένος μετά από τόσα εκατομμύρια διανομές και να κοιμηθεί. Αμέσως μετά ο χρόνος θα κυλούσε πάλι κανονικά. Η Δωρέλα παρακολουθούσε στεναχωρημένη και προβληματισμένη μέσα στη μεγάλη αίθουσα με τα μόνιτορ που μετέδιδαν εικόνες από τις χιλιάδες κάμερες της γης. Στον άλλο τοίχο της αίθουσας είχε μόνιτορ που μετέδιδαν εικόνες από την χώρα των Χριστουγεννοξωτικών και το υπέροχο φουμαροδάσος της. Είχε σταματήσει και η χαρούμενη χριστουγεννιάτικη μουσική και αυτό την έκανε ακόμα πιο θλιμμένη. Έτσι αποφάσισε να κάνει μία βόλτα στο φουμαροδάσος, να ξεσκάσει λίγο. Και εσείς να ξέρετε, αν είστε στενοχωρημένοι, κάντε μια βόλτα στην φύση και θα δείτε, θα νιώσετε πολύ πολύ καλύτερα. Καθώς περιπλανιόταν η Δωρέλα στο φουμαροδάσος, βρέθηκε μπροστά στο σπίτι της μάγισσας Φασολμή. Σίγουρα κάτι δεν πήγαινε καλά, γιατί είχε πάψει στην χώρα τους να ακούγεται η ωραία μουσική της μάγισσας Φασολμή. Ίσως να έφταιγε και αυτό για την κακή διάθεση της Δωροπουλίδου. Κοίταξε από το παράθυρο κρυφά και τι να δει. Η μάγισσα Φασολμή εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ απασχολημένη με κάτι νότες που είχαν αρρωστήσει και δεν μπορούσαν να βγάλουν κανέναν ήχο. Είχαν πυρετό και φοβερό πονόλαιμο. Γι' αυτό είχε σταματήσει η μουσική στη χώρα των Χριστουγεννοξωτικών. Η μάγισσα Φασολμή ετοίμαζε 5 κατσαρόλες φασολάδα και 3 φακί για να δώσει στις άρρωστες νότες. Όπως είναι γνωστό, αυτές προκαλούν αρκετούς ήχους στο σύστημα το πεπτικό. Τους έφτιαχνε και τσάι με μέλι που κάνει στον λαιμό πολύ καλό. Μες στη φούρια της τη μεγάλη είχε αφήσει το ραβδί της το μαγικό στο εργαστήριό της, δίπλα στο καζάνι με το φίλτρο της το μαγικό. Η Δωρέλα, χωρίς πολύ να το σκεφτεί, μπήκε κρυφά στο εργαστήριο και άρπαξε το ραβδί το μαγικό. Κοίταξε και το καζάνι με τα μαγικά τα φίλτρα που είχε μέσα έναν ωραίο πράσινο χυλό. Μοσχομύριζε κανέλα και κατσαριδόσκονη πολυτελείας.
από το Κατσαριδιστάν. Η υπέροχη μυρωδιά βούτυξε λίγο και το ραβδί μέσα στο καζάνι και ανακάτεψε τον πράσινο χυλό. Το έβγαλε και τι να δει, το ραβδί έγινε πράσινο, φωσφορούχο, απέκτησε κεφαλάκι και χεράκια και ήταν πράσινο, μύριζε υπέροχα και έλαμπε πολύ. Σίγουρα έφταιγε γι' αυτό ο πρασινοχυλός. Ποιος να ξέρει τι μπορεί να έριξε μέσα στο καζάνι η φασολμή για να έγινε έτσι πράσινο όλο το ζουμί. Εσείς τι πιστεύετε πως έριξε η μάγισσα φασολμή μέσα στο ζουμί? Η Δωρέλα πανικόβλητη έκρυψε το μαγικό ραβδί μέσα από το σακάκι της για να μην λαμπυρίζει και το δει η μάγισσα φασολμή. Ποιος ξέρει τι μπορεί να της έκανε για τη ζαβολιά της αυτή. Έφυγε τρέχοντας και πήγε στην Αγία Βασιλούπολη. Μπήκε στο δωμάτιό της προσεκτικά να μην τη δει κανείς. Έβγαλε το φωσφοριζέ ραβδί μέσα από το σακάκι της και όπως το περιεργαζόταν άγγιξε τα χεράκια του κάτω από τις μασκάλες. Άρχισε εκείνο να γαργαλιέται και χαχάνισε δυνατά. «Μη καλέ σου λέω, μη γαργαλιέμαι εκεί». «Μπα εσύ μιλάς?» ρώτησε με γουρλωμένα μάτια η Δωρέλα. «Ουάου, νιώθω πολύ δυνατό και από πριν πολύ διαφορετικό. Το μόνο που μπορούσα να κάνω πριν στα χέρια της αφεντικίνας μου, της μάγισσας φασολμή, ήταν να διατάζω και να κατευθύνω κάθε μουσική. Και να σπέρνω συναισθήματα μες στην ψυχή σε κάθε πλάσμα που ακούει η μουσική». Εσύ λοιπόν μας έστελνες μαζί με τη μουσική λύπη ή χαρά, ηρεμία ή ένταση και την ίστατη γλυκιά, είπε έκπληκτη η Δωροπουλίδου. «Φυσικά εγώ, ο περίφημος Δον Μπαγκετάκης. Ρώτα όποιον θες, στη γη και πέρα από αυτή». Πόσες φορές δεν ανάγκασα τα παιδιά να κοιμηθούν ακούγοντας νανουριστική μουσική. Πόσες φορές δεν έσπασα τα νεύρα των γονιών ακούγοντας θορυβώδη και σαματατζίδικη μουσική. Πόσες «Φτάνει», τον διέκοψε η Δωρέλα. Το κατάλαβα. Λοιπόν, άκου μπακακάκι. Δεν πρόλαβε να τελειώσει τα λόγια της η Δωρέλα και το μαγικό ραβδί της είπε: «Άκου να δεις αφεντικό, έτσι που με έκανες με το φίλτρο το πράσινο το μαγικό, απέκτησα νέα δύναμη. Εσύ θα με γαργαλάς και εγώ θα κάνω ό,τι μου ζητάς». Η Δωρέλα κοίταξε το ρολόι της Αγίας Βασιλούπολης και είδε πως ο χρόνος της γης εδώ και λίγη ώρα άρχισε και πάλι να μετρά. Άρα ο Άι Βασίλης τελείωσε την αποστολή του με τη διανομή των δώρων και σίγουρα τώρα θα κοιμόταν του καλού καιρού για να ξεκουραστεί όπως έκανε κάθε χρόνο. Της ήρθε λοιπόν μια φανταστική ιδέα. Γαργάλισε το μαγικό ραβδί, εκείνο άρχισε να γελά και είπε χαχανιστά: «Τι ζητάς να κάνω εγώ για σένα, όμορφη γλυκιά Δωρέλα?» «Να εξαφανίσεις όλα τα χριστουγεννιάτικα δώρα που πήραν τα παιδιά στη γη», είπε η Δωρέλα χωρίς πολύ να το σκεφτεί. «Και πού να τα πάω όλα αυτά, κοπέλα με τα μητέρα αυτιά?» είπε το ραβδί. Δεν ξέρω. Τι μαγικό ραβδί είσαι αν δεν ξέρεις εσύ?» «Τέλος πάντων, πήγαινε τα στο φουμαροδάσος», είπε η Δωρέλα. Έβγαλε μια λάμψη πράσινη και δυνατή. Έβγαλε και μια παράξενη μουσική. Το γαργαλιάρικο ραβδί και όλα τα δώρα βρέθηκαν στη στιγμή στο φουμαροδάσος. Η Δωρέλα σκέφτηκε πως ήταν η κατάλληλη στιγμή να πάει στην αίθουσα με τα μόνιτορ, στην οποία είχε ειδική πρόσβαση ως μάνατζερ που ήταν, για να δει αν πράγματι το μαγικό ραβδί πραγματοποίησε την ευχή της. Έτσι έκανε. Ευτυχώς όλοι στην Αγία Βασιλούπολη κοιμώντουσαν. Εκεί στην αίθουσα είδε από τα μόνιτορ τι συνέβαινε στη γη. Τα παιδιά στην γη ξύπνησαν εκείνα τα Χριστούγεννα, έτρεξαν στο δέντρο για να βρουν τα δώρα τους. Μα δεν βρήκαν τίποτα. Στεναχωρήθηκαν για λίγο. Ίσως και να σκέφτηκαν πως κάποια ζαβολιά τους έφταιγε που δεν πήραν δώρο. Μα δεν τους πείραξε και πολύ.
Άλλωστε, ποιος μπορεί το παιχνίδι να το στερήσει από τα παιδιά? Ο Θοδωρής μπορεί να μην πήρε το τρακτέρ που περίμενε, όμως πήρε την καρέκλα με τα ροδάκια του γραφείου και όργωνε με αυτή όλο το πάτωμα και τα χαλιά. Ο Ζαχαρίας, που δεν πήρε τα drums που περίμενε, πήρε κατσαρόλες και κουτάλες και έγινε rock star. Η Ελένη ένα μικρόφωνο περίμενε, μα δεν πειράζει, με τη βούρτσα της μαμάς έκανε πως τραγουδά σε μουσική σκηνή. Ο Γιωργάκης, κι αν δεν πήρε μπάλα, διάλεξε την πιο αστραφτερή από το χριστουγεννιάτικο δέντρο και έπαιξε ποδόσφαιρο με αυτήν. Έβαλε τα πιο αστραφτερά γκολ. Η Χρύσα και η Μαρία, που ήθελαν κουζινικά, δεν στενοχωρέθηκαν. Παίζανε με τις μαμάς τους τα αληθινά. Έκπληκτη τα κοίταζε όλα αυτά η Δωρέλα και τότε γύρισε και προς τον άλλον τοίχο που ήταν τα μόνιτορ από την Αγία Βασιλούπολη. Και τι να δει! Το φουμαροδάσος είχε γεμίσει με εκατομμύρια πακέτα δώρων. Πω, τι θα γίνει αν τα δει όλα αυτά ο Άι Βασίλης, αλίμονό μου! Μα το χειρότερο, είδε εκείνη τη στιγμή στα μόνιτορ του φουμαροδάσους τα ζώα να περιεργάζονται τα πακέτα των δώρων. Και όχι μόνο αυτό, οι χελώνες βρήκαν κάτι αυτοκινητάκια και ανέβηκαν σε αυτά. Επιτέλους έτρεχαν γρήγορα κι αυτές. Οι λαγοί, που ήταν πάντα φοβιτσιάριδες, βρήκαν στα πακέτα μέσα στολές υποτικές και ντυθήκανε με αυτές. Έγιναν υπότες, τολμηροί, με περικεφαλές, με ασπίδες και σπαθιά. Και πού να δείτε, οι σκίουροι φόρεσαν στολές του Μπάτμαν και πηδούσαν σαν τρελοί από του κάθε δέντρου την κορφή. Καλά, τα ελάφια να δείτε, βρήκανε μικρόφωνα και χαϊμαλιά, έκαναν μουσικό ελαφογκρουπ και τραγουδούσαν δυνατά. Με τις άγαρμπες φωνές τους ξύπνησαν του δάσους όλου τα πουλιά. Μα εκείνοι οι κάστορες πάλι βρήκαν κάτι βαλιτσάκια με εργαλεία οδοντιατρικά και έπαιζαν όλοι μαζί τους οδοντογιατρούς. Δείχνανε και τα δόντια τους τα δυνατά που ήταν τώρα και αστραφτερά. Τα αγριογούρουνα να δείτε βρήκανε κουζίνες παιδικές και έστησαν και πάγκους για να κάνουνε, λέει, τους Master Chef. Μα το πιο εξωφρενικό, οι λύκοι βρήκαν στολές μπαλέτου και ντύθηκαν μπαλαρίνες και το έπαιζαν και πολλοί τσαχπίνες. Αχ, τις αρκούδες να δείτε, βρήκαν μηχανές φωτογραφικές και νομίζανε πως έγιναν φωτομοντέλα και έβγαιναν φωτογραφίες ασταμάτητα, λες και θα τις ανεβάζανε στα social τα media. Στο φουμαροδάσος γίνονταν χαμός, φασαρία και κακό. Στο μεταξύ, οι άρρωστες νότες της μάγισσας Φασολμή μετά από τόση φασολάδα και φακή έγιναν καλά. Έβγαζαν ήχους δυνατούς και καθαρούς. Τότε η μάγισσα Φασολμή διαπίστωσε πως της λείπει το μαγικό της το ραβδί. Άκουσε και τη φασαρία στο φουμαροδάσος και βγήκε έξω για να δει τι γίνεται. Απαπα, τι κατάσταση ήταν αυτή! Η Δωρέλα μόλις το είδε αυτό, την έπιασε κρύος υδρότας. Σίγουρα η μάγισσα Φασολμή θα καταλάβαινε τη ζαβολιά της. Αν ξυπνούσε και ο Άι Βασίλης και καταλάβαινε πως η Δωρέλα ακύρωσε όλη τη διανομή των δώρων και όλη τη δουλειά του, αλίμονό της. Σκέφτηκε λοιπόν πως το πιο σωστό ήταν να πάει να ζητήσει συγγνώμη από την μάγισσα και να της επιστρέψει τον μπαγκετάκι, το μαγικό ραβδί της. Ίσως να ζητήσει και τη βοήθειά της να διορθώσουν τη ζημιά που είχε κάνει. Ήξερε πως η μάγισσα Φασολμή ήταν πολύ καλή. Δεν ήταν σαν τις κακές μάγισσες των παραμυθιών. Έτσι έκανε λοιπόν, πήγε τρέχοντας στη μάγισσα. Της εξήγησε στενοχωρημένη και μετανιωμένη όλα όσα είχαν συμβεί και όλα όσα με το μυαλό της είχε σκεφτεί. Η μάγισσα Φασολμή χαμογέλασε με κατανόηση και είπε στη Δωρέλα με φωνή γλυκιά τραγουδιστή: «Αχ, Δωρέλα μου μικρή, τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη από παιχνίδια δώρα.
Η φαντασία τους είναι το πιο μεγάλο και σπουδαίο τους παιχνίδι. Αυτό δεν μπορείς να τους το κλέψεις. Πάντως θα μπορούσες, αντί να κλέψεις τα δώρα των παιδιών, να γράψεις και εσύ ένα γράμμα στον Άι Βασίλη και να του ζητήσεις δώρο όπως κάνουν όλα τα παιδιά. Α, πώς δεν το είχε σκεφτεί αυτό η Δωρέλα. Αυτή ήταν φανταστική ιδέα. Μάλιστα σκέφτηκε πως θα ήταν ωραίο και όλα τα ξωτικά να γράφανε γράμμα στον Άι Βασίλη και να ζητούσαν δώρα που θα τα παίρναν την πρωτοχρονιά. Στο επόμενο συμβούλιο της Αγίας Βασιλούπολης θα έθετε σίγουρα αυτή την ιδέα. Τώρα δώσε μου το ραβδί μου να διορθώσουμε τη ζαβολιά σου, συνέχισε η μάγισσα. Η Δωρέλα έβγαλε το μαγικό ραβδί μέσα από το σακάκι της και το έδωσε στην μάγισσα. Η μάγισσα Φασολμή ξαφνιάστηκε όταν είδε έτσι το ραβδί και είπε «Α, δεν σου έφτανε που πήρες το ραβδί, το βούτυξες και μέσα στο φίλτρο μου το πράσινο το μαγικό. Γρήγορα έλα να το γαργαλίσουμε μαζί και να του ζητήσουμε να πάει πίσω στη θέση τους όλα τα δώρα, πριν ξυπνήσει ο Άι Βασίλης». Έτσι έκαναν η Δωρέλα και η μάγισσα Φασολμή. Γαργαλίσανε και οι δυο μαζί το μαγικό ραβδί και του ζήτησαν αμέσως τα δώρα όλα να γυρίσουν, το καθένα κάτω από το χριστουγεννιάτικο δέντρο που ήταν. Όμως το ραβδί, ο Μπάκης Μπακετάκης, είπε πως αυτό ήταν πιο δύσκολο και θα του έπαιρνε λίγες μέρες. Όμως την πρωτοχρονιά όλα τα δώρα θα ήταν στη θέση τους. «Μα θα ξυπνήσει ο Άι Βασίλης και θα δει τη ζαβολιά», είπε η Δωρέλα Δωροπουλίδου λίγο απελπισμένη. «Μη στεναχωριέσαι», είπε η μάγισσα Φασολμή. «Θα του στείλω εγώ τις νότες μου τις μαγικές, τις χαλαρές, υπνοτικές και θα κοιμάται του καλού καιρού μέχρι όλα να διορθωθούν. Άλλωστε, τι χρειάζεται την ξεκούραση». Έτσι έγινε που λέτε παιδιά, και εκείνη τη χρονιά όλα τα παιδιά της γης πήραν τα δώρα τους την πρωτοχρονιά και όχι τα Χριστούγεννα. Ακόμη και σήμερα που σας μιλάω, μετά από τόσα χρόνια, κάποια παιδιά παίρνουν τα δώρα τους την πρωτοχρονιά και όχι τα Χριστούγεννα. Και την επόμενη χρονιά πήρε και η Δωρέλα το δώρο που ζήτησε και ήταν πολύ χαρούμενη. Μάλιστα την επόμενη χρονιά άρχισαν να στέλνουν γράμματα και να παίρνουν δώρα και τα χριστουγεννοξωτικά, ύστερα από εισήγηση της Δωρέλας Δωροπουλίδου. Όσο για την προγιαγιά μου πώς τα έμαθε όλα αυτά, αυτό είναι πολύ μεγάλη ιστορία, θα σας το πω κάποια άλλη φορά. Και τι έχετε να πείτε για το δικό μου το δώρο, δεν είναι καταπληκτικό? Σας εύχομαι χρόνια πολλά, να είστε όλοι καλά.